Καλησπέρα παιδιά, μαζί σας άλλη μια Παρασκευή. Καλό μήνα, να πω. Σήμερα δεν μπορούσε ο Μιχάλης λόγω μιας οικογενειακής δουλειάς που είχε, προσωπικής. Γι' αυτό σήμερα θα κάνω εγώ την παρουσίαση. Μαζί σας θα είμαι για μια ώρα. Θα σας ταξιδέψω στα μεγάλα πρωταθλήματα, το τι έγινε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, επίσης και πολύ μπάλα μεσοβδόμαδα σε Αγγλία, Γαλλία, Ιταλία. Είχαμε κύπελλο Ελλάδας, Copa del Rey στην Ισπανία, μεγάλη νίκη για την Μπαρτσελώνα. Θα τα δούμε όλα αυτά ένα-ένα. Θα ξεκινήσουμε να ξεδιπλώνουμε το κουβάρι. Θα αρχίσουμε στην αρχή με τα παιχνίδια της Παρασκευής. Derby Manchester United 1-3. Ανώτερη Manchester United, εντάξει, δεν χρειάζεται να το πούμε. Πάλι γκολ ο Ρούνι, ο Μαρσιάλ. Παναναλυτικός ήταν μια τυπική διαδικασία. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι στη Γαλλία. Μαρσέη Λίλ 1-1. Η Λίλ και η Μαρσέη παίζουν ένα μέτριο ποδόσφαιρο. Δεν εντυπωσιάζουν σε κάτι. Η Μαρσέη παρόλο με τον Μίτσελ και παρόλο που πήγε ο Μίτσελ, ακόμα εκεί πέρα είναι. Η Λίλ το προηγούμενο Σαββατοκύριακο θυμόμαστε έκανε μια μεγάλη γκέλα από την Τουρά με ένα βαρύ σκορ. Γενικά οι δύο ομάδες είναι σε κακά φεγγάρια, δεν πάνε μπροστά. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, Mainz Gladbach 1-0. Δεύτερη σερί ήταν για την Gladbach μετά την προηγούμενη που είχε χάσει από την Dortmund μέσα στην έδρα της, 1-3. Τώρα ήρθε και η ήττα τη Mainz, 1-0. Εντάξει, γενικά όμως η Gladbach έχει ένα πολύ καλό ρόστερ, ένα πολύ καλό προπονητή. Εντάξει, θυμόμαστε και ότι στην αρχή του πρωταθλήματος ξεκίνησε χάλια. Βέβαια μετά πήρε τα πάνω της, έπαιρνε νίκες, έγινε η περσινή Gladbach. Είδαμε και ποδόσφαιρο από αυτήν την ομάδα, όπως λέγαμε πέρσι. Πάμε στα παιχνίδια του Σαββάτου. Colchester Tottenham 1-4 για το κύπελλο Αγγλίας. Η Tottenham είπε να συνεχίσει τις νίκες της και στο κύπελλο. Αυτό το έκανε απλά με το 1-4 απέναντι στην Colchester, ομάδα τρίτης κατηγορίας. Εντάξει, ανώτερη Tottenham. Γκολ και ο Harry Kane που σιγά σιγά βρίσκει τα περσινά του πατήματα. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, Πανετολικός Καλονί 1-0 για την Ελλάδα. Η Καλονί έψανε το τρίποντο απέναντι στον Πανετολικό, δεν το βρήκε και ακόμα παραμένει σε τροχιά υποβιβασμού, παραμένει στα δύσκολα. Leverkusen Ανόβερο 3-0. Η Leverkusen σαφώς ανώτερο ποδόσφαιρο, το Ανόβερο. Δίκαιο το 3-0. Τα είχε όλα, τα στατιστικά ήταν όλα υπέρ της. Δεν χρειάζεται κάποια άλλη εξήγηση. Καλότερη Leverkusen. Dortmund Ingolstadt 2-0. Γκολ ο Αουμπαμεγιάνγκ. 2-0. Δύο γκολ στα τελευταία λεπτά του αγώνα, στο 88 και στο 90. Από ό,τι φάνηκε είχε δύσκολη αποστολή η Dortmund, δεν το είδα και όλο στο παιχνίδι, να σας πω την αλήθεια. Τα στατιστικά είδα, έπαιξε πολύ καλά η Ingolstadt. Βέβαια όμως είχε περισσότερες φάσεις η Dortmund, ανώτερη βέβαια. Augsburg Eintracht Frankfurt 0-0. Να πούμε ότι η Augsburg απέκτησε τον Άλφρεντ Φιμπόγκασον από τη Sociedad που έπαιζε δανεικό στον Ολυμπιακό. Αυτό ήταν ένα μέτριο παιχνίδι, ελάχιστες φάσεις.
δίκαιο το 0-0, από ένα βαθμό για την Καρμό. Νταρμστάντ Σάλκε 0-2. Σάλκε το καθάρισε από το πρώτο ημίχρονο το παιχνίδι. Νταρμστάντ την είχαμε και ένα μικρό φαβορί, γιατί ξέρουμε ότι έχει κάνει μεγάλα παιχνίδια απέναντι σε μεγάλες ομάδες. Εντάξει, δεν της βγήκε. Θυμόμαστε και ότι το προηγούμενο, στην έναρξη είχε κερδίσει τη Mainz, αν δεν κάνω λάθος, με 1-2. Γενικά η Darmstadt είναι μια πολύ καλή ομάδα, φέτος ανέβηκε, θέλει να κρατηθεί στην κατηγορία, θέλει να εντυπωσιάσει με το ποδόσφαιρό της και τα καταφέρνει. Έμπιστα. Η Σάλκε δεν ήθελε να πάθει τι έπαθε και το προπερασμένο Σαββατοκύριακο απέναντι στη Βέρντερ, με την οποία ιτήθηκε. Βρίσκεται να προηγείται νωρίς και ιτήθηκε στο τέλος, 1-3. Βέρντερ Βρέμις Χέρτα 3-3. Η Βέρντερ Βρέμις απόκτησε το Γιαταμπαρέ έναντι 2,5 εκατομμυρίων ευρώ τον Ολυμπιακό. Η Χέρτα προηγήθηκε 1-3. Μετά η Βέρντερ βρήκε την αντίδραση και σε 5 λεπτά τη σοφάρισε. Είχε και τις ευκαιρίες ώστε στο τέλος να έπαιρνε το παιχνίδι, η Βέρντερ Βρέμις. Μεγάλος ο βαθμός. Αυτό το παιχνίδι φαινόταν από ένα 3-3, και έγινε και μεγάλο παιχνίδι. Arsenal Burnley 2-1. Η Arsenal πήρε το Σανόγκο από τον Άγιαξ και τον παραχώρησε δανεικό σε ομάδα της Αγγλίας. Έπαιξε καλύτερα η Arsenal, εντάξει, σαφώς ανώτερα από την Burnley. Δίκαιο το 2-1, όλα είναι επαναληπτικό. Επόμενο παιχνίδι Aston Villa Manchester City 0-4. Εντάξει, η City συνεχίζει δυνατά και στο κύπελλο, όπως πάει και στο πρωτάθλημα. Η Aston Villa της είχε μείνει κάτι να διεκδικήσει, το έχασε γι' αυτό. Τώρα της έχει μείνει λίγο να σωθεί από το πρωτάθλημα, να μείνει στην κατηγορία. Κάθε Σαββατοκύριακο θα είναι τελικό για αυτήν. Crystal Palace Stoke 1-0. Ανώτερη Crystal Palace, Stoke. Να πούμε ότι η Stoke πήρε από την Πόρτο τον Αγιάρε έναντι 25 εκατομμυρίων ευρώ. Μια σπουδαία μεταγραφή. Ένας πολύ καλός παίκτης. Εντάξει, καλύτερη Crystal Palace, όπως είπαμε. Δίκαια το 1-0. Μπαρτσελόνα Ατλέτικο Μαδρίτης 2-1. Προηγήθηκε και η Ατλέτικο Μαδρίτης στο 20. Μετά ακολούθησε το 25 λεπτό της Μπαρτσελώνας, η οποία τα έκανε όλα μες στο γήπεδο. Γύρισε το παιχνίδι με γκολ, ένα πολύ ωραίο γκολ, πέσαμε ωραίο συνδυασμό μέχρι με τον γκολ του Μέση, πρώτο γκολ. Ένα γκολ ο Μέση, ένα γκολ ο Σουάρες. Η Ατλέτικο τελείωσε και με 9 παίχτες στο παιχνίδι. Μία αποβολή ο Φελίπε Λουίζης και μία ο Ντιέγκο Κοντίν. Να πούμε ότι τον γκολ για το Ατλέτικο Μαδρίτης το έβαλε ο Κόκε. Στο μαρκάρισμα ήταν και στις δύο περιπτώσεις κόκκινη κάρτα. Ειδικά στην πρώτη περίπτωση πήγε με τόση δύναμη, κόντεψε να του κόψει και το πόδι, ο Φελίπε Λουίς του Μέση. Εντάξει, ευτυχώς ο Αργεντίνος Superstar συνέχισε κανονικά. Και στη δεύτερη περίπτωση η κόκκινη που έφαγε ο Ντιέγκο Κοντίν ήταν, πήγε για ένα σκληρό μαρκάρισμα. Ένα πολύ καλό παιχνίδι, η Μπαρτσελόνα ήταν ανώτερη. Στο τέλος είχε με μια μεγάλη φάση η Ατλέτικο να κλέψει το βαθμό της οπαλίας, δεν τα κατάφερε, με τον Γκριεσμάν να στοχίσει σε τετατέρ απέναντι στον Κλάουδιο Μπράβο. Έδειξε το αντανακλαστικό τερματικά της Μπαρτσελόνα. Πλέον πρώτη Μπαρτσελόνα με διαφορά. Να θυμόμαστε ότι έχει και ένα παιχνίδι λιγότερο από την Ατλέτικο. Πάμε επόμενο παιχνίδι,
Παφραγικός Πανιόνιος 0-1. Αυτός ο Πανιόνιος συνεχίζει να μας εντυπωσιάζει, συνεχίζει τις καλές εμφανίσεις. Έχει πάρει φόρα, δεν σταματάει. Η ομάδα του Μαρίνου Ζουνίδη την έχει στήσει πολύ καλά μες στο γήπεδο. Έχει περάσει το πλάνο του και του βγαίνει. Έχει πολύ καλούς παίκτες. Ανζέ Μονακό 3-0. Η Μονακό δεν ήταν καθόλου καλή. Έμεινε και με 10. Ήταν πολύ χάλια. Δίκαιο το 3-0. Δεν έπαιξε καθόλου η ομάδα του Ζαντή. Η Ανζέ πήρε 3 βαθμούς πολυπόθητους. Ήταν πολύ χαμηλά. Ήταν στην έκτη θέση. Ήθελε να ανέβει. Αταλάντα Σασουόλο 1-1. Προηγήθηκε η Σασουόλο. Σταθαρίστηκε. Έπαιξε καλύτερα όμως η Σασουόλο. Έπρεπε να είχε πάρει το παιχνίδι. Είναι μια πολύ καλή ομάδα. Αυτό το διάστημα είναι καλύτερα μετά την Αταλάντα, να το πούμε. Εντάξει, ήταν δική το 1-1. Είχε σαφώς περισσότερες ευκαιρίες. Χετάφε Ατλέτικ Μπιλμπάου 0-1. Η Χετάφε είχε πολλές ευκαιρίες. Η Μπιλμπάου ήταν αυτή όμως που πήρε στο τέλος το τρίποντο, το 0-1. Μέσα σε μια δύσκολη έδρα, όπως είναι η Χετάφε. Η Χετάφε έχασε πάρα πολλές ευκαιρίες, όπως είπαμε. Δεν τις εκμεταλλεύτηκε κιόλας. Τιμώρησε η μπάλα. Η Μπαρ Μάλαγα 1-2. Η Μπαρ έχει μια πολύ καλή ομάδα. Μια πολύ κόσμο στο γήπεδο, πολύ καυτή έδρα. Η Μάλαγα τη κυνηγούσε σε κάθε αγώνα, της βγήκε, ήθελε την νίκη. Είναι μια πεσμένη Μάλαγα. Νίκη η Μάλαγα, η παλιά Μάλαγα, δεν είναι τόσο καλή. Πάντως έχει βρει τα πατήματά της, πολύ από πέρσι. Πάω Ατρόμητος 1-1. Δίκαιο το 1-1, δίκαιο το αποτέλεσμα. Μοιρασμένο παιχνίδι από ένα ημίχρονο για κάθε ομάδα. Στο πρώτο έπαιξε ο ΠΑΟΚ, στο δεύτερο Ατρόμητος. Ο ΠΑΟΚ έχει ένα μεγάλο παιχνίδι, ένα ντέρμπι και για την ομάδα αλλά και για τον προπονητή, τον Τούτορ. Γιατί ακούγονται πολλά ότι αν χάσει από τον Ολυμπιακό ίσως δει και την πόρτα της εξόδου να ανοίγει. Όπως βγάλανε πολλοί φήμες μέσα στον ΠΑΟΚ, παράγοντες, ότι ο Τούτορ θέλουν να φύγει. Ο Σαββίδης βγήκε και είπε το στηρίζω. Και μερικούς παράγοντες της ομάδας που τα λέγανε αυτά τους απέλησε την ομάδα. Ο Ατρόμητος το χρειαζόταν αυτό το βαθμό για να κρατηθεί και στην κατηγορία, να μείνει στην ομάδα, να μείνει στην κατηγορία. Έχει ένα δύσκολο παιχνίδι τώρα με την ΑΕΚ την Κυριακή. Επόμενο παιχνίδι, Liverpool West Ham 0-0. Όπως διάβασα, οι οπαδοί της Liverpool είναι δυσαρεστημένοι με τα εισιτήρια, τα οποία η ομάδα τα έχει κάνει πολύ πιο ακριβά και μια μερίδα οπαδών αρχίζει η φιλάδρο να φεύγει, να μην πηγαίνει στο γήπεδο, όχι να παραδάει την ομάδα, απλά να μην πηγαίνει στο γήπεδο. Και κυρίως είναι φανατικοί αυτοί που το κάνουν. Εντάξει, ένα μέτριο παιχνίδι, Liverpool West Ham. Εντάξει, και οι δύο είναι ομάδα της Premier League. Οι δύο έχουν πολύ καλά ρόστερ. Καλύτερο βέβαια η Liverpool. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, Στουτγκάρδη Αμβούργο 2-1. Ανώτερη ομάδα η Στουτγκάρδη. Το Αμβούργο δεύτερη σέρι ήττα.
ύστερα και την ήταν με την Bayern 1-2. Στουτγκάρδη καλύτερη, δίκαιο το αποτέλεσμα, πολύ περισσότερα φάσεις. Εστορίλ Πόρτο 1-3. Η Πόρτο έδωσε τον Κρίστερ Τέγιο στη Φιωρεντίνα. Όπως είπαμε πιο πριν, έδωσε και τον Αγιάρε εναντί 25 εκατομμυρίων στη Στόουκ. Εντάξει, χρειάζονταν αυτό το τρίποντο του Πόρτο ώστε να κρατηθεί ζωντανή για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Είναι στην τρίτη θέση. Κάθε μάτς θα το θέλει τόσο πολύ να πλησιάσει. Είναι πίσω από τη Sporting Λισαβόνας και την Μπενφίκα. Γκάζελεκ Μομπελιέ 0-4. Νίκη για τη Μομπελιέ. Ύστερα από ένα μαύρο χάλι που έχει αυτή η ομάδα το τελευταίο διάστημα, το ξέρουμε όλοι. Είναι μια μεγάλη νίκη ώστε να δώσει και όθηση για τη συνέχεια να πάρει κι άλλες νίκες. Τρουά Ναντ 0-1. Δίκαιο αποτέλεσμα, η Ναντ είναι σαφώς ανώτερη ομάδα από την Τρουά. Η Τρουά έκανε μια μεγάλη νίκη όμως το περασμένο Σαββατοκύριακο, να το λέμε αυτό, επί της Λίλ, μες στην έδρα της Λίλ. Τώρα μες στην έδρα της δεν ήταν καλή. Εντάξει, περισσότερο καλύτερη είναι η Ναντ, περισσότερο ποιοτικό ρόστερ. Δίκαιο το 0-1, είχε περισσότερες φάσεις και όλες η Ναντ. Λοριάν Ρέμς 2-0. Η Λοριάν ήταν καλύτερη σε όλο το διάστημα του παιχνιδιού. Δίκαιο το 2-0, εντάξει, είναι και λίγο πιο εμπειρή ομάδα από τη Ρέμς. Έχει χρόνια στην πρώτη κατηγορία της Γαλλίας. Μπαστιά Λιόν 1-0, άσχημο παιχνίδι από τη Λιόν. Σκακή μέρα όλη η ομάδα, έφαγε και κόκκινη κάρτα. Είναι και με 10 Λιόν. Δεν της βγήκε καθόλου αυτό το παιχνίδι. Αυτή τη στιγμή είναι στην ένατη θέση Λιόν. Τουλούζ Γκιγκάμπ 1-2. Η Τουλούζ πάνω που πάει να πάρει μια μικρή ανάσα, πάλι στραβοπατάει. Θυμόμαστε και πέρσι που σώθηκε στο Παρατσάκ, γιατί κατά τη διάρκεια του πρωταθλήματος ήταν στη ζώνη του υποβιβασμού κάτω. Ευτυχώς αυτή την περίοδο δεν είναι εκεί πέρα, το έχει αποφύγει. Είναι κοντά βέβαια σε αυτές τις θέσεις, αλλά δεν είναι στη ζώνη που λέμε από κάτω. Villarreal Γρανάδα 1-0. Εντάξει, η Villarreal καλύτερη ομάδα από τη Γρανάδα. Πιο καλούς παίχτες, πιο ποιοτικούς. Εντάξει, το Μαδριγάλ σε κάθε αγώνα γεμίζει. Η Villarreal δεν γίνεται να μην γεμίσει. Κάθε παιχνίδι την ακολουθεί ο κόσμος στην ομάδα. Την αγαπάει. Ρώμα Φροζινώνε 3-1. Να πούμε ότι ο Ζερβίνιο πήγε στην Κίνα, το πρωτάθλημα της Κίνας, στην ίδια ομάδα με το Ραμίρες της Τσέλσι. Πρώτο παιχνίδι για τον Ελ Σαραουί, πρώτο γκολ. Μπήκε από νωρίς στη λίστα των σκόρερ της Ρώμα. Σε ανώτερη Ρώμα του Φροζινώνε, δεν χρειάζεται. Sporting Λισαβόνας Ακαδέμικα 3-2. Ο Ζεσούς έχει φτιάξει μια πολύ δυνατή ομάδα. Έχει το Σλιμανί μπροστά που βάζει πολλά γκολ. Πρώτο σκόρερ είναι στο πρωτάθλημα Πορτογαλίας. Αυτή τη στιγμή με 15 γκολ. Μια πολύ καλή ομάδα η Sporting Λισαβόνας. Ένας έμπειρος προπονητής ο Ζεσούς. Το ξέρει καλά το πορτογαλικό ποδόσφαιρο. Χρόνια στην Μπενφίκα. Τώρα και στη Sporting Λισαβόνας. Το Sociedad Betis 2-1.
Αυτή είναι μετά εποχή Μόγες. Βλέπουμε πώς πηγαίνει. Από τις τελευταίες θέσεις που ήταν τόσο καιρό έχει πάρει μια ανάσα, έχει ανέβει. Η Μπέτις έφερε ένα μεγάλο χ το περασμένο Σαββατοκύριακο απέναντι στη Real Madrid μέσα στην έδρα της. Όσο εκεί, της έβαλε stop η Sociedad μέσα στην έδρα της. Πάμε στην Κυριακή. Σεβίλη Λεβάντε 3-1. Γκολ και πάλι ο Γκαμέινο. Βρίσκεται σε δαιμονιώδη φόρμα, το τρομερή φόρμα. Περίπατο για τη Σεβίλη. Η Λεβάντε δεν έπαιζε καθόλου καλά. Το έβλεπα το παιχνίδι. Δεν ήταν καθόλου καλή. Δίκαιο το 3-1. Κίεβο Γιουβέντους 0-4. Η Γιουβέντου συνεχίζει από τρίποντο σε τρίποντο. Από νίκη σε νίκη. Έχει φτάσει στη δεύτερη θέση, 2 βαθμούς πίσω από την Νάπολη. Έχει και ντέρμπι μεγάλο, όχι αυτό το Σαββατοκύριακο, το επόμενο Σαββατοκύριακο επί της Νάπολη. Οι οποίες ομάδες θα βάλουν τα μαχαίρια, τα σπαθιά τους εκεί πέρα για την αναμέτρηση. Είναι μια μάχη πρωτιάς. Αστέρας Τρίπολης Λεβαδιακός 2-0. Η Τρίπολη, όπως είπαμε και την περασμένη εκπομπή, ότι δυστυχώς έφυγε ο Στάικλ Βεργέτης μετά τη βαριά ήττα απέναντι στον Ολυμπιακό με 5-0. Ο διάδοχος του, όπως όλα δείχνουν, θα είναι ο Γιάννης Αναστασίου, πρώην τεχνικός του Παναθηναϊκού. Ο Λεβαδιακός απόκτησε τον Ατζαγκούν με μορφή δανεισμού, αλλά και όψινο αγοράς το καλοκαίρι. Πάμε στο επόμενο παιχνίδι, ΚΑΕΝ Νις 2-0. Η Νις είναι καλύτερη ομάδα. Έπαιξε καλύτερα. Είχε λίγες φάσεις η ΚΑΕΝ, αλλά τις εκμεταλλεύτηκε. Η Νις είχε πολλές φάσεις, αλλά δεν τις εκμεταλλεύτηκε. 2-0. Βλακία της Νις. Θα έπρεπε ένα γκολ να το είχε βάλει. Μπολόνια Σαμπτόρια 3-2. Μπολόνια καλή ομάδα φέτος. Έχει φτιαχτεί. Έχει δώσει λεφτά. Το είχαμε ακούσει και στην αρχή του πρωταθλήματος ότι έχει ένα πλούσιο πρόεδρο. Η Σαμπτόρια δεν θυμίζει την περσινή Σαμπτόρια, την περσινή περίοδο. Πολύ πεσμένη φετινή Σαμπτόρια. Δείχνει την οτροπία μιας μέτριας ομάδας, μιας κάκιστης ομάδας και δεν μπορώ να πω, σε μερικά παιχνίδια. Καμπανεβάσματα. Τζένοα Φιωρεντίνα 0-0. Να πούμε ότι στη Φιωρεντίνα πήγε ως το τέλος της σεζόν με τη μορφή δανεισμού ο Παναγίτης Κονέα, την Ουντινέζε. Επίσης η Φιωρεντίνα, όπως είπαμε και πριν, απέκτησε και τον Χρυσατέγιο από την Πόρτο, μια σπουδαία μεταγραφή. Εντάξει, καλύτερη ήταν η Φιωρεντίνα. Θα μπορούσε να είχε βάλει ένα γκολ, να είχε κλειδώσει το παιχνίδι, να φύγει με το τρίποντο. Εντάξει, την Τζένοα ξέρουμε ότι είναι μια πολύ καλή ομάδα. Το πάλεψε, πήρε την ισοπαλία, το βαθμό της ισοπαλίας. Νάπολη Έμπολη 5-1. Εντάξει, καλύτερη Νάπολη, σαφώς. Πιο έμπειρη. Γκολ ο Ιγκουαΐν, ο Χάμσιν. Τωρίνο Βερόνα 0-0. Η Βερόνα τσούκου
μαζεύει βαθμούς, θέλει να μείνει στην κατηγορία. Πέρσι θυμόμαστε έμεινε για πλάκα στην κατηγορία και παίζει πολύ καλύτερη μπάλα φέτος. Φέτος είναι μια κάκιστη ομάδα, καμία σχέση με την περσινή. Απέναντι έπαιξε μια Τωρίνο, πολύ καλή ομάδα, Τωρίνο. Ουντινέζε Λάτσιο 0-0. Να και ένας βαθμός για την Ουντινέζε, ύστερα από ήττες. Απέναντι είμαστε και στη Juventus και στην Νάπολη, και κάνει δύο μεγάλες ήττες. Πάμε στο επόμενο μάτς, Wolfsburg Κολόνια 1-1. Η Wolfsburg δεν είναι σε καλό φεγγάρι αυτή τη στιγμή. Βρέθηκε να χάνει από την Κολόνια. Ισοφάρισε στο 86. Βέβαια τελείωσε και με 10 πρώτα στο παιχνίδι. Ήτανε καγίστη. Πολύ χάλια. Βαλένθια Sporting Χιχών 0-1. Συνεχίζονται τα κακά μαντάτα της Βαλένθια. Ξεκίνησε καλά, τώρα έπεσε συνέχεια. Ήταν στην τρίτη θέση, έχει πέσει πολύ τώρα. Πλατανιές Παναθηναϊκός 2-3. Εκεί πέρα που ο Παναθηναϊκός το είχε κάνει εύκολο το παιχνίδι με 0-2. Ήρθαν δύο γκολ του Πλατανιά και το δυσκολέψανε. Στο τέλος όμως βρήκε τη λύση. Πήρε το τρίποντο ο Παναθηναϊκός, δύο γκολ ο Καλτσάς. Εντάξει, ο Πλατανιάς έχει ένα φοβερό προπονητή, ο οποίος ξέρει να στείλει την ομάδα, έχει πλάνο του παιχνιδιού, ξέρει πολλά πράγματα. Να πούμε για τον Παναθηναϊκό ότι έγινε μεγάλη επιστροφή του Λέτο. Πολλές χιλιάδες, ήταν πολύς ο κόσμος που τον περίμενε στο αεροδρόμιο. Εχθές έφτασε στη χώρα μας για να υπογράψει συμβόλαιο με τον Παναθηναϊκό. Ήταν πολύς ο κόσμος που τον περίμενε, φοβερή υποδοχή. Και ίσως παίξει και το Σαββατοκύριακο, ίσως τον έχει στην αποστολή. Να πούμε ότι για τον Παναθηναϊκό δεν θα παίξει ο Μπέρκ το παιχνίδι με την Ξάνθη. Ξάνθη Ηρακλής 2-0. Καλύτερη Ξάνθη από τον Ηρακλή. Μες στην έδρα της κλάσης Ξάνθη. Ξέρουμε τι κάνει. Δίκαιο το 2-0. Ήταν ανώτερη, περισσότερες φάσεις. Δεν έχω κάτι άλλο να πω για αυτό το παιχνίδι. Milton Keynes Dons Chelsea 1-5. Χατρίκο Όσκαρ. Μετά από πολλά παιχνίδια που είχε να βάλει γκολ. Μπορντό Ρεν 4-0. Να πω για τη Chelsea ότι ο Τέρι δεν ανανεώνει συμβόλαιο και φέρει για την ομάδα το καλοκαίρι. Έχει δηλώσει δυσαρέσκεια με όλα αυτά που γίνονται. Μπορντό Ρεν 4-0. Εντάξει, Μπορντό ανώτερη από τη Ρεν. Αν είναι όμως και σε ένα κακό φεγγάρι Μπορντό, γιατί ναι, είναι σε ένα κακό φεγγάρι Μπορντό, βρήκε άνοιγμα, σήκωσε λίγο κεφάλι, με ένα βαρύ σκορ 4-0, να κάνει τη στήρα. Μακάρι να συνεχίσει και έτσι. Επόμενο παιχνίδι, ΑΕΚ Βέρεια 3-0. Καλύτερη ΑΕΚ, σαφώς. Πιο πολλές ευκαιρίες. Δίκαιο το 3-0. Να πούμε ότι η ΑΕΚ έκανε δύο προσθήκες στο Μπεκχάρτ και το Ζγκουλίνι. Δύο ώρες μεταγραφές.
ΑΕΚ ήταν ανώτερη, δίκαια το 3-0. Θα πάμε σε μια μικρή διακοπή και θα